Βασικές αρχές τριμαρίσματος των μπανιών. Στα πρώτα βήματα του κάθε ιστιοπλός μαθαίνει το τριμάρισμα, κοινώς τη σωστή ρύθμιση των μπανιών, έτσι ώστε να παράγουν τη μεγαλύτερη δυνατή αεροδυναμική δύναμη πρόωσης και τη μικρότερη δυνατή πλάγια αεροδυναμική δύναμη. Εν ολίγης, τριμάρισμα των ιστίων ενός σκάφους σημαίνει ότι, ανάλογα με την πλεύση ή τη διεύθυνση του ανέμου, καθώς και την ένταση που έχει αυτός, όπως επίσης και ο κυματισμός που επικρατεί στην περιοχή, πρέπει να γίνουν τα ακόλουθα. Πρώτο, να διατηρείται η βέλτιστη γωνία προς πτώσεως του ανέμου πάνω στα πανιά, έτσι ώστε αυτά να μη στολάρουν. Γι' αυτό, σε πλεύση όρσα, τα πανιά τριμάρονται κοντά στο διαμήκη άξονα του σκάφους, ενώ καθώς η πλεύση ανοίγει, τριμάρονται σε μεγαλύτερη απόσταση ανάλογα με την πλεύση. Δεύτερο, να δίνεται το βέλτιστο σχήμα μειώνοντας ή αυξάνοντας το twist, ανάλογα, ώστε τα πανιά να αποδίδουν όσο το δυνατό περισσότερο. Και τρίτο, να διατηρείται η βέλτιστη δίωδος Optimus Slot μεταξύ Genoa και Maestras, έτσι ώστε να έχουμε θετικό αποτέλεσμα από την αλληλοεπίδρασή τους. Το τριμάρισμα, να θυμάστε, πάντα ξεκινά από το βιράρισμα των πανιών. Είναι αδιανόητο εν έτη 2019, όπου η γνώση δίνεται απλόχερα και τις πλήστες φορές δωρεάν μέσω διαδικτύου, να βλέπω ιστιοπλώους να βιράρουν τη Maestra και να έχουν όλα τα σχοινιά φέρμα. Το σωστό βιράρισμα Maestras και Genoa θα μας βοηθήσει πολύ μετά στο τριμάρισμα. Σε άνεμο μικρής εντάσεως, τα πανιά πρέπει να έχουν μεγάλο βάθος, ενώ η θέση βάθους πρέπει να είναι όσο το δυνατό πιο πρίμα, περίπου στο μέσο της χορδής του πανιού. Σε άνεμο μεγάλης εντάσεως ισχύει το αντίθετο, οπότε πρέπει τα πανιά να έχουν μικρό βάθος και η θέση βάθους πρέπει να είναι όσο το δυνατό πιο πλώρα. Το σωστό άνοιγμα αετού του πανιού είναι σημαντικό για να έχουμε την καλύτερη δυνατή απόδοση, καθώς επηρεάζει την έξοδο του αέρα από το πανί. Όταν είναι κλειστή η πλεύση του σκάφους, σημαντικό ρόλο παίζει η υποπίεση στη δημιουργία της δύναμης άντωσης, και γι' αυτό προσπαθούμε να την εκμεταλλευτούμε όσο το δυνατό περισσότερο. Η Genoa σε πλεύσης όρσα, καλό είναι να χρησιμοποιείται σε συνδυασμό με την Maestra, γιατί διαφορετικά το σκάφος θα τείνει να αποδύσει. Ένα απλό τεστ για να διαπιστώσουμε αν τα πανιά έχουν το σωστό τριμάρισμα είναι να τα λασκάρουμε μέχρι να αρχίσουν να παίζουν και στη συνέχεια να τα πάρουμε μέσα φερμάροντας τις κότες σιγά σιγά ώστε να σταματήσουν να παίζουν. Αυτές ήταν οι βασικές αρχές τριμαρίσματος. Στη συνέχεια του βίντεο θα μιλήσουμε εξειδικευμένα για το τριμάρισμα της Genoa, της Maestras και του μπαλονιού. Το τριμάρισμα πρέπει να γίνεται αδιάκοπα και καθ' όλο το διάστημα του ταξιδιού μας. Ο λόγος απλός, διότι οποιαδήποτε αλλαγή στην ένταση του ανέμου, την πλεύση ή τον κυματισμό έχει άμεσες επιπτώσεις τόσο στα πανιά όσο και στην ταχύτητα του σκάφους. Οπότε απαιτεί άμεσες ενέργειες. Και εδώ έρχεται η στιγμή που πάλι τριμάρουμε. Στο τριμάρισμα προτεραιότητα έχει το πανί που μας τρέχει περισσότερο. Έτσι τριμάρουμε πρώτα την Genoa και μετά τη Maestra. Πρώτα τον μπαλόνι και μετά τη Maestra. Τώρα ας πάρουμε ένα-ένα τα πράγματα και να δούμε πώς επιτυχάνουμε το σωστό τριμάρισμα. Τριμάρισμα Genoa. Αφού έχουμε ρυθμίσει σωστά αεροδυναμικά την Genoa, βάθος, θέση μέγιστου βάθους, twist, σύμφωνα πάντα με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν, τοποθετούμε το βαγονάκι στο σωστό σημείο, all around point, και φερμάρουμε τη σκότα μέχρι να φτάσει το πανί κοντά στο σταυρό. Σημειωτέων ότι αν το σκάφος σας έχει περισσότερους από ένα σταυρούς, τότε όλες οι αποστάσεις Genoa σταυρό θα πρέπει να είναι περίπου ίδιες και τη δεδομένη στιγμή η ποδιά να είναι πολύ κοντά στο παταράτσο. Στη συνέχεια ορτσάρουμε σιγά το σκάφος και όταν δούμε όλα τα σοφράνο μαλάκια να χαλάνε ταυτόχρονα, κάνουμε τα εξής. Εάν έχει μέτριο αέρα χωρίς κυματισμό, φερμάρουμε αρκετά το μαντάρι, τόσο όμως που να μην δημιουργούνται οριζόντιες ή κάθετες ζάρες. Οριζόντιες ζάρες σημαίνει ότι το μαντάρι μας είναι πιο χαλαρό σε σχέση με την ένταση του αέρα που επικρατεί εκείνη τη στιγμή. Και κάθετες ζάρες σημαίνει ότι το μαντάρι μας είναι πιο φέρμα από όσο πρέπει. Στη συνέχεια φερμάρουμε τη σκότα τόσο ώστε να απέχει η Genoa περίπου 5 με 10 εκατοστά από το σταυρό. Τέλος, φερμάρουμε τον επίτονο για να έχουμε όσο το λιγότερο δυνατό σακ και να μπορούμε να ορτσάρουμε περισσότερο. Εάν υπάρχει γυμματισμός με λίγο αέρα,
μετακινούμε το βαγονάκι προς τα πλώρα και λασκάρουμε λίγο το μαντάρι και λίγο τη σκότα. Στη συνέχεια λασκάρουμε και τον επίτονο για να κάνει ο πρότονος κοιλιά. Εάν έχει δυνατό αέρα και κυματισμό, φερμάρουμε πολύ το μαντάρι και μετακινούμε το βαγονάκι περισσότερο πρίμα, ώστε το πανί μας να γίνει στεγνό με αρκετό twist. Τέλος, φερμάρουμε καλά τον επίτονο. Τα πανιά έχουν γλώσσα και μας μιλάνε. Και αν κάτι που κάναμε δεν τους αρέσει, θα μας το δείξουν είτε κάνοντας ζάρες είτε με τα μαλάκια που θα δούμε αμέσως μετά. Όταν ταξιδεύουμε όρτσα, αν κάποιο από τα μαλάκια χαλάει, κάνουμε και τις ανάλογες κινήσεις. Όταν χαλάει το επάνω σοφράνο μαλάκι, σημαίνει ότι το βαγονάκι μας είναι περισσότερο πρίμα από όσο πρέπει και έχει περισσότερο twist στην τζένουά μας. Και για να το διορθώσουμε, πρέπει να το μετακινήσουμε πλώρα. Όταν χαλάει το κάτω σοφράνο μαλάκι, τότε σημαίνει ότι το βαγονάκι μας είναι περισσότερο πλώρα από όσο πρέπει και για να το διορθώσουμε, μετακινούμε το βαγονάκι μας πρίμα. Όταν το επάνω σταβέντο μαλάκι χαλάει, τότε σημαίνει ότι η τζένουά μας έχει λιγότερο twist και για να το διορθώσουμε μετακινούμε το βαγονάκι μας πρίμα. Αφού τελειώσουμε με το setup των πανιών μας, στη συνέχεια παρακολουθούμε συνεχώς τα μαλάκια της τζένουας. Αν τα σταβέντο και τα σοφράνο μαλάκια δουλεύουν παράλληλα, τότε έχουμε σωστή γωνία ως προς το φαινόμενο άνεμο. Αν όμως τα σοφράνο μαλάκια παίζουν, τότε σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε ορτσάρει περισσότερο από όσο πρέπει ή να έχει αλλάξει η κατεύθυνση του φαινόμενου ανέμου. Έχουμε πάρει φάτσα, όπως το λέμε και στην αγωνιστική ιστιοπλοεία. Και πρέπει είτε να αποδύσουμε είτε να φερμάρουμε τη σκότα σε σχέση πάντοτε με το φαινόμενο άνεμο και τον προορισμό μας. Στην αγωνιστική ιστιοπλοεία ενεργούμε κάπως διαφορετικά στις φάτσες και τα σιγόντο. Κάτι που θα αναπτύξω σε άλλο βίντεο αν το επιθυμείτε. Αν τώρα παίζουν τα σταβέντο μαλάκια, τότε σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε ποδήσει περισσότερο από όσο πρέπει ή να έχει αλλάξει η κατεύθυνση του ανέμου. Αυτό είναι το σιγόντο. Και πρέπει είτε να ορτσάρουμε το σκάφος μας ή να λασκάρουμε τη σκότα. Και εδώ, πάντοτε όπως έχω προαναφέρει, σε συσχετισμό με το φαινόμενο άνεμο και τον προορισμό μας. Τριμάρισμα μπαλονιού. Η επιτυχία του τριμαρίσματος στον μπαλόνι έγκυται σε δύο παράγοντες. Πρώτο, στη δεξιά και αριστερή περιστροφή του, για να δημιουργηθεί όσο το δυνατόν μεγαλύτερη υποπίεση στην υπήνεμο μεριά του. Αυτό ουσιαστικά βασίζεται στην αρμονική συνεργασία τιμονιέρου και σοφράνο σταβέντο σκότας. Δεύτερο, στο να κρατήσουμε τις δύο κάτω άκρες, τάκ και κλου, οριζόντιες έτσι ώστε τον μπαλόνι να συνεχίσει να διατηρεί το συμμετρικό του σχήμα. Το τριμάρισμα του μπαλονιού είναι σωστό όταν το σπινακόξυλο είναι κάθετο στο φαινόμενο άνεμο. Με αυτόν τον τρόπο, το μπαλόνι έχει μεγάλη προβαλλόμενη επιφάνεια στον αέρα, με άμεση συνέπεια να αναπτύσσει με μεγαλύτερη ταχύτητα το σκάφος. Προσέξτε, το σπινακόξυλο να είναι πάντα παράλληλο με την επιφάνεια της θάλασσας. Τριμάρισμα μαΐστρας. Η μαΐστρα αποτελεί το βασικό πανί του σκάφους και περνάμε στο τριμάρισμά του εφόσον έχουμε τριμάρει σωστά την τζένουα ή τον μπαλόνι. Ξεκινάμε με το βαγονάκι στη μέση και τον μπούμβανγκ λάσκο. Έπειτα λασκάρουμε τη σκότα μέχρι να δούμε να αρχίζει να παίζει η μαΐστρα. Στη συνέχεια φερμάρουμε τη σκότα σιγά σιγά, κοιτάζοντας τα μαλάκια του αετού. Όταν δούμε ότι το επάνω μαλάκι έχει την τάση να χαθεί στη σταβέντο μεριά, σταματάμε να φερμάρουμε τη σκότα, στο σημείο όπου το βλέπουμε να ανεμίζει περισσότερο και να χάνεται λιγότερο. Στη συνέχεια λασκάρουμε σταδιακά με αργό ρυθμό το βαγονάκι προς τη σταβέντο μεριά. Στο σημείο αυτό πρέπει να προσέξουμε το φλοτάρισμα να είναι σωστό καθ' όλο το ύψος της μαΐστρας. Έπειτα φέρνουμε σιγά σιγά το βαγονάκι προς το κέντρο του σιδηρόδρομου, ώσπου να δούμε ότι σταματάει εντελώς το αντινέμωμα και τα μαλάκια του αετού ανεμίζουν ελεύθερα. Με αυτό στον επάνω πύχη μια να φαίνεται και μια να χάνεται. Στην περίπτωση που ο καιρός δυναμώσει, ανοίγουμε τη μαΐστρα λασκάροντας τη σκότα και αυξάνουμε και το twist. Με αυτόν τον τρόπο το σκάφος μας θα γέρνει λιγότερο και θα νιώθουμε και πιο γλυκό το τιμόνι. Τέλος, ορτσάρουμε το σκάφος αργά και κοιτάμε τα σοφράνο μαλάκια της τζένουας. Στα σύγχρονα σκάφη, η μαΐστρα μπορεί να αντινεμώνει και πάνω από το 50% της επιφάνειάς της πίσω από το κατάρτι χωρίς να δημιουργεί πρόβλημα. Αν ο καιρός έχει δυναμώσει τόσο και το σκάφος μας κουπαστάρει, τότε αρχίζουμε να λασκάρουμε το βαγονάκι μας προς τη σταβέντο μεριά. Και στην περίπτωση που το βαγονάκι μας έχει φτάσει στο τελευταίο άκρο της σταβέντο μεριάς και το σκάφος μας συνεχίζει να κουπαστάρει και να χρειάζεται περισσότερο τιμόνι, τότε ήρθε η ώρα να μουδάρουμε τα πανιά μας.
Εσείς που πραγματικά θέλετε να μάθετε ιστιοπλοεία, μη σταματήσετε ποτέ να διαβάζετε και να προσπαθείτε να μεταφέρετε με σωστό τρόπο τη θεωρία στην πράξη. Και όπου χρειάζεται, να ασκείτε και κριτική. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας, είτε θετικά είτε αρνητικά.